Λοιπόν, αυτή είναι η γνωστή σε όλους παγίδα του δάκου. Η παγίδα για το δάκο είναι η μέθοδος μαζικής παγίδευσης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι σε μια μεγάλη περιοχή κρεμάω παγίδες και μειώνω πληθυσμούς. Δυστυχώς η πλειοψηφία του αγροτικού κόσμου και πολλοί συναδέλφοι μου δεν γνωρίζουν, δεν μπορούν να καταλάβουν, δεν έχουν ψάξει το πώς δουλεύει η μαζική παγίδευση. Δεν θα δουλέψει σωστά αν το κρεμάω εγώ και ο επόμενος στα 3 χιλιόμετρα. Δυστυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση μας έδωσε ένα δωρεάν μέσο αντιμετώπισης του δάκου και εμείς καταφέραμε και δεν τις έχουμε κρεμάσει πουθενά. Είναι κρίμα να χάνουμε μια τέτοια ευκαιρία. Έχουμε δομικά προβλήματα που είναι ο μικρός κλήρος, πραγματικά προβλήματα στην ελαιοκομεία, και από τη στιγμή που μας επιδοτούν ένα δωρεάν μέσον αντιμετώπισης του δάκου, δεν γίνεται να πετάμε αυτή την ευκαιρία και είναι πολύ πιθανό το επόμενο βήμα είναι, αν αυτό καταφέρουμε και το κάνουμε και δουλέψει, μετά μπορεί να μην χρειάζεται και δακοκτονία. Πρέπει κάποια φορά και μόνοι μας να πάρουμε λίγο την ευθύνη στα χέρια μας.